Έχει το σίβιο, έχει τα πλένα, τα παχάκια που λε, έχει λίπος στην κοιλιά, θε να χάσει αυτό το λίπος, θε να χτίσει Mickey Mouse, θε να αλλάξει το σώμα σου. Και το πρώτο πράγμα που σου έρχεται στο μυαλό είναι τι αερόβιο θα κάνει. Πόσο αερόβιο. Α σηκωθώ το πρωί με άδειο στο μάχη να κάνω αερόβιο, να τρέξω γιατί έχω ακούσει κάποιο έχει πει χάνω λίπος έτσι. Το νούμερο ένα πράγμα που χρειάζεται για να χάσει λίπος, βάλει το καλά στο μυαλό σου, πρόσεχε αυτή τη στιγμή στο βίντεο, να είσαι συγκεντρωμένος. Για να χάσει λίπος, θε θερμιδικό έλλειμμα. Θε να τρως λιγότερο από αυτό που καίς μες την ημέρα σου. Το ξέρω, το έχει ακούσει από χίλιους δυο, από ένα από εδώ, ο άλλο από εκεί. Κάνε θερμιδικό έλλειμμα. Ναι, σε καταλαβαίνω αν δεν ξέρει πώ να το κάνει στην πράξη. Οπότε ποια είναι η λύση. Ζήτα καθοδήγηση από κάποιον ο οποίο έχει βοηθήσει και άλλου ανθρώπου και είναι και ο ίδιο στο σημείο που θε να φτάσει κι εσύ. Ζήτα καθοδήγηση, πε του θέλω να με βοηθήσει να κάνω αυτό για να πάω στο στόχο σου. Νούμερο 1. Και νούμερο 2. Χρειάζεσαι 3 προπονήσεις την εβδομάδα με αντιστάσεις. Να χτίσεις Mickey Mouse, να σφίξεις, να δυναμώσεις, να είσαι γερός, να είσαι δυνατός. Να έχεις το σχήμα που θες, να αποκτήσεις το σχήμα που θες. Και το νούμερο 3 που χρειάζεσαι είναι συνέπεια στα δύο πρώτα. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Το αερόβιο που σκέφτεσαι συνέχεια και το έχεις στο μυαλό σου ως το εργαλείο για να χάσει λίπος, δεν είναι το εργαλείο που θα χάσει λίπος, αλλά μπορείς να το χρησιμοποιήσεις ως το εργαλείο για να σου μπουστάρει τη διαδικασία. Αλλά δεν είναι ο λόγος που θα χάσει.